η Art State Cinema και η Tsuvi Productions παρουσιάζουν την πιο τρελή κομμωδία της χρονιάς. Η συμμορία της συμφοράς. Σε εμάς να δώσεις άντρα τέτοια πίσνα. Ναι ρε, είναι μεγάλη καρδιά η Σάντρα. Ξέρεις πόσους μικραπατεώνες σαν και εμάς έχει βοηθήσει. Απαγορευμένοι έρωτες. Τσικάκι Λατίνα Squirting. Μα τα πλέον να δούμε, ρε. Ξυπνά στη λυσάρα μέσα μου. Καλά, δεν κοιμόταν και τόσο βαριά. Μοναδικές ερμηνείες. Είναι αλήθεια. Με ζήτηση Μπαρσελονά. Τι πάθατε? Ένα μικρό λαθάκι έκανα. Άνθρωποι είμαστε. Γίνονται αυτά. Συγγνώμη, δικό μου. Καλό! Τώρα δεν σε θέλουμε. Φύγε! Συνωμοσίες. 4-5-25, 30.000 ο καθένας. Οι ρεπτιλιανοί shape shifters ήταν για όλα. Άγγελα εδώ γάμο στο μουνί. Βάλε βιτάμ και έλα κοντά μου. Εγώ τα έκανα όλα τα εμβόλια. Suspense. Είσαι πολύ μικρός για να κοροϊδέψεις τη Σάντρα, αγοράκι μου. Λοιπόν, τι λέγαμε? Έτσι πες τα, Βασίλη μου. Ωραία προφορά, από πού είσαι? Απ' τη Βιέννη. Η συμμορία της συμφοράς από 28 Νοεμβρίου στους κινηματογράφους σε Ελλάδα και Κύπρο. Δείτε το με δική σας ευθύνη.